ηλικίας έχει σκοπό να ευαισθητοποιήσει το ευρύτερο κοινωνικό περιβάλλον για τις ανάγκες των παιδιών που νοσούν από καρκίνο σε όλο τον πλανήτη. Στον καρκίνο δεν υπάρχει πρόληψη, παρά μόνο έγκαιρη διάγνωση. Οι σύλλογοι ειδών αγωνίζονται για την καλύτερη ιατρική, ψυχική και κοινωνική φροντίδα των παιδιών που αγωνίζονται για να κερδίσουν τη ζωή τους. Ενισχύστε τον αγώνα κατά του καρκίνου της παιδικής ηλικίας. Ενίσχυσε το σύλλογο Φλόγα, στέλνοντας SMS για 19.454 με χρέωση 1 ευρώ ενίσχυσε το σύλλογο Λάψη από σταθερό τηλέφωνο του ΟΤΕ στο 901 και χρέωση 2,99 ευρώ στην 24 παιδιά. Τα παιδιά έχουν δικαίωμα στη σωστή ιατρική και κοινωνική φροντίδα ανεξάρτητα από την κοινωνική ή οικονομική τους κατάσταση. Ο καρκίνος της παιδικής ηλικίας μπορεί να ιαθεί. Φίλαθλοι, καπνογόνα μεταλλικά στα χέρια σας. Μην πετάτε τίποτα. Φίλαθλοι, καπνογόνα μεταλλικά, κρατήστε τα στα χέρια σας. Μην πετάτε τίποτα. Προστατεύστε την ομάδα μας και την έδρα μας. Φίλαθλοι, κρατήστε τα μεταλλικά και τα καπνογόνα στα χέρια σας. Δεν πετάμε τίποτα. Προστατεύστε την ομάδα μας και την έδρα μας. Φίλαθλοι, βεγγαλικά και καπνογόνα, κρατήστε τα στα χέρια σας. Μην πετάτε τίποτα. Προστατεύστε την ομάδα μας και την έδρα μας, το Καραϊσκάκι μας. Φίλαθλοι,